Σοκολατένια καλαθάκια χωρίς ψήσιμο. Έτοιμα σε 10 λεπτά, χωρίς επιπλέον ζάχαρη. Μια πολύ εύκολη και απίστευτα νόστιμη συνταγή. Αγαπημένοι μου φίλοι, καλώς ήρθατε. Είμαι η Έφη και το Sweet Walks και πάμε αμέσως να ετοιμάσουμε αυτά τα πανέμορφα καλαθάκια. Θα χρειαστούμε 100 γραμμάρια ζεστό γάλα, 20 γραμμάρια κακάο, 40 γραμμάρια μέλι, 70 γραμμάρια βρώμη και 100 γραμμάρια μπισκότα. Θα ξεκινήσουμε σπάζοντας τα μπισκότα σε μικρά κομματάκια. Θα προσθέσουμε μέσα στο ζεστό γάλα το κακάο και θα ανακατέψουμε. Θα συνεχίσουμε προσθέτοντας το μέλι και θα ανακατέψουμε ξανά. Θα προσθέσουμε τη βρώμη και τώρα με μια σπάτουλα θα την πιέσουμε να μπει μέσα στο μείγμα. Και τέλος θα προσθέσουμε τα μπισκότα. Θα ανακατέψουμε να ενωθούν με τα υπόλοιπα υλικά, θα τα αφήσουμε στο πλάι και θα λιώσουμε σε μπεν μαρί 30 γραμμάρια βούτυρο. Θα το προσθέσουμε μέσα στο μείγμα των μπισκότων, θα ανακατέψουμε και η βάση για τα καλαθάκια είναι έτοιμη. Θα πάρουμε μία φόρμα για cupcake και θα προσθέσουμε μέσα το μείγμα. Θα το μοιράσουμε στις 6 θήκες. Θα πιέσουμε με το κουτάλι για να δημιουργηθούν τα μικρά μας γλαστράκια. Έτοιμα λοιπόν, πάμε να τα βάλουμε στο ψυγείο να παγώνουν μέχρι να ετοιμάσουμε την κρέμα και τη σοκολάτα. Θα πάρουμε 30 γραμμάρια σοκολάτα κουβερτούρα και θα τη λιώσουμε σε μπεν μαρί. Θα τη μεταφέρουμε σε μία σακούλα ζαχαροπλαστικής και θα ανοίξουμε μία μικρή μητούλα. Και πάνω σε ένα αντικολλητικό χαρτί θα σχεδιάσουμε 6 χεράκια για τα καλαθάκια μας. Αφού τα σχεδιάσουμε, θα περάσουμε πάλι με σοκολάτα για να γίνουν πιο ανθεκτικά. Και θα τα βάλουμε στην κατάψυξη. Θα πάρουμε 60 γραμμάρια πραλίνα μπουένο και θα προσθέσουμε λίγο χρώμα ζαχαροπλαστικής. Θα ανακατέψουμε μέχρι να έχουμε το επιθυμητό πράσινο χρώμα που χρειαζόμαστε. Θα μεταφέρουμε την πραλίνα σε μία σακούλα ζαχαροπλαστικής, θα κόψουμε μία μικρή μητούλα. Θα ξεφορμάρουμε τα γλαστράκια μας, τα οποία τα βγάλαμε από το ψυγείο και έχουν παγώσει. Και ήρθε η ώρα να γίνουμε μικροί καλλιτέχνες. Θα φτιάξουμε με την πραλίνα μπουένο μικρά χορταράκια επάνω στα γλαστράκια. Πάγωσαν και τα χεράκια και θα τα τοποθετήσουμε επάνω στα γλαστράκια. Για να μην σπάσει η σοκολάτα, θα δοκιμάζουμε πού πρέπει να πατήσει το κάθε χεράκι και με ένα ξύλο θα κάνουμε 2 τρυπούλες. Θα πιέζουμε και θα τοποθετούμε τη σοκολάτα. Και ήρθε η ώρα να τα στολίσουμε. Με ζαχαρόπαστα έχω ετοιμάσει μικρά αυγουλάκια και λαγουδάκια. Μπορείτε να βάλετε και σοκολατένια, αυγουλάκια, λαγουδάκια, ό,τι σας αρέσει. Και δείτε πόσο όμορφα γίνονται. Και δείτε παιδιά πόσο όμορφα έγιναν. Είναι πραγματικά σαν να βλέπεις ένα κανονικό καλαθάκι. Με το λαγουδάκι του, τα αυγουλάκια του. Φοβερό. Και θα κάνει και τα μικρά μας και τα μεγάλα μας παιδάκια πολύ πολύ χαρούμενα. Θα περιμένω στα σχόλια να μου πείτε πώς σας φάνηκε η συνταγή και αν θα την ετοιμάσετε. Σας εύχομαι χρόνια πολλά, καλές γιορτές, με υγεία και πολύ πολύ χαρά. Και τι λέτε, πάμε να δοκιμάσουμε ένα. Μπορούμε να φάμε και τα αυγουλάκια, αλλά θα το φάμε όλο. Και αυτή ήταν η συνταγή μας για σήμερα. Εύχομαι να σας αρέσει. Θα περιμένω στα σχόλια να μου πείτε τη γνώμη σας. Εάν δεν έχετε έρθει ακόμη στην παρέα μας, θα σας περιμένω με πάρα πολύ μεγάλη αγάπη. Μέχρι την επόμενη φορά που θα τα πούμε, να περνάτε υπέροχα.